Με πρόσκληση της Αλβανικής Επιτροπής Μορφωτικών και Φιλικών Σχέσεων με το εξωτερικό, ήλθε στη χώρα μας το καλλιτεχνικό ελληνικό συγκρότημα Μαρινέλα. Το ελληνικό συγκρότημα άρχισε την περιοδεία του με την παράσταση που έδωσε για τους εργαζόμενους της πρωτεύουσας στην αίθουσα της λυρικής σκηνής. Στην παράσταση έπαιρναν μέρος, εκτός από το φιλότεχνο κοινό της πρωτεύουσας, και η Υπουργός Παιδείας και Πολιτισμού Τεύτα Τσάμι, ο Υφυπουργός Εξωτερικών Ρεΐς Μαλίλε. Δίψασα πολύ, φεύγει η ζωή και χάνεται και τα φίλη το μου στόμα. Κλαίει για ένα φιλί, κλαίει για ένα φιλί. Σήμερα η αγάπη δεν γνωρίζει όσο σ' αγαπώ, όσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ίσκιος σου μ' αγγίζει και εγώ ρίγω, και εγώ ρίγω. Σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει όσο σ' αγαπώ, όσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ίσκιος σου μ' αγγίζει και εγώ ρίγω, και εγώ ρίγω. Κι όλο το φως ήταν δικό σου όταν αντίκρισα στον δρόμο το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου. Έπεφτε σαν χρυσάφι ο ήλιος, περνάγανε και λιδόνια μπρος σου κι όλα τα νεύρα είχε ποτίσει. Το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου. Περνάγαν δίπλα μου άνθρωποι, μα εγώ δεν έβλεπα κανένα. Μόνο τα μάτια σου κοιτούσα τα βουρκαμένα. Μέσα στις χρυσαφένες νύχτες και μέσα στη σιωπή του Μάη βλέπω θλιμμένη τη μορφή σου. Να με κοιτάει, να με κοιτάει, να με κοιτάει, να με κοιτάει. Έπεφτε σαν χρυσάφι ο ήλιος, περνάγανε και ριδόνια μπρος σου κι όλα τα νεύρα είχε ποτίσει. Το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου, το πρόσωπό σου. Το φιλότεχνο κοινό της πρωτεύουσας υποδέχτηκε θερμά την παράσταση των Ελλήνων καλλιτεχνών, τις γεμάτο πάθος εκτελέσεις των τραγουδιών που διατηρούσαν την πρωτοτυπία και ομορφιά της ελληνικής εθνικής λαϊκής μουσικής. Μετά τις παραστάσεις στην πρωτεύουσα, το καλλιτεχνικό συγκρότημα Μαρινέλα άρχισε περιοδεία σε μερικές πόλεις της χώρας. Κατά την διαδρομή προς την Αυλώνα πέρασαν από τον κάμπο της Μουζακιάς, ο οποίος πριν την απελευθέρωση καλύπτονταν από βάλτους και έλλη, αποβαίνοντας πηγή ασθενειών και βασάνων για τον Μουζακιάρη αγρότη. Σήμερα ο κάμπος της Μουζακιάς είναι κάμπος αυθονίας. Οι Έλληνες καλλιτέχνες πέρασαν και από την πόλη του Φίερ, πλησίον της οποίας διαφυλάσσονται τα τείχη της αρχαίας πόλης της Απολωνίας. Το Φίερ είναι βιομηχανική πόλη, όπου έχουν ανεγερθεί μεγάλα έργα της χημικής μας βιομηχανίας και πετρελαίου. Παράσταση το ελληνικό συγκρότημα στις άλλες πόλεις την έδωσε στην Αυλώνα. Όπως στην Αυλώνα και στις άλλες πόλεις που πήγαν για να δώσουν συναυλίες,
οι Έλληνες καλλιτέχνες έγιναν δεχτοί από εκπροσώπους της εξουσίας και από εργαζόμενους των γραμμάτων και των τεχνών. Οι Έλληνες καλλιτέχνες γνωρίστηκαν με την πόλη ηρωίδα της Αυλώνας, η οποία συνδέεται με πολλά σημαντικά ιστορικά γεγονότα του αλβανικού λαού. Των τεχνών νέοι και νέες. Παρευρίσκονταν και ο Σιχάτ Τόζαϊ, πρόεδρος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Λαϊκού Συμβουλίου της Επαρχίας. Ο φτωχός κι ο κουρασμένος στρατιώτης την ειρήνη. Δεν έχω τίποτα άλλο, είμαι μια φωνή. Είμαι δυο χέρια άδεια που σε τυλίγουν. Μα σ' αγαπώ και εκεί τα ανοίγουν οι ουρανοί. Οι ουρανοί που τόσο δύσκολα ανοίγουν. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Κατά την διαδρομή για το Αργυρόκαστρο, οι Έλληνες καλλιτέχνες πέρασαν από την πόλη της Τεπελέν, στα τείχη της οποίας, στην εποχή του Αλή Πάσα Τεπελενλή, παρέμεινε επίτινα καιρό ο επιφανής ποιητής του Child Harold, Βύρον. Στον σφόντο των βουνών αποκαλύπτει την ομορφιά της η χαρακτηριστική πόλη του Αργυροκάστρου, γενέτειρα του ηγέτη του κόμματος και του λαού μας, σύντροφου Εμβέρ Χότζα. Οι Έλληνες καλλιτέχνες επισκέφτηκαν ιστορικούς χώρους της πόλης αυτής. Για τις αξίες και τη μεγάλη μαστοριά της λαϊκής αρχιτεκτονικής, για το ταλέντο των λαϊκών καλλιτεχνών που έχουν θέσει σε κάθε βήμα το πλούσιο δημιουργικό τους πνεύμα, το Αργυρόκαστρο έχει ανακηρυχθεί πόλη-μουσείο. Τα μέλη του συγκροτήματος επισκέφθηκαν το Μουσείο των Όπλων, Λάφυρα Πολέμου, που βρίσκεται στο παλιό φρούριο του Αργυροκάστρου. Στην παράσταση που έδωσαν για το φιλότεχνο κοινό του Αργυροκάστρου, παρευρίσκονταν και ο Αντιπρόεδρος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Λαϊκού Συμβουλίου της Επαρχίας, Γιάννη Μποσνιάκου, ο Γενικός Γραμματέας της Αλβανικής Επιτροπής Μορφωτικών και Φιλικών Σχέσεων με το Εξωτερικό, Φερντί Καραγιώζη. Παρευρίσκονταν και ο έκτακτος και πληρεξούσιος Υπουργός της Ελληνικής Δημοκρατίας στη Λαϊκή Σοσιαλιστική Δημοκρατία Αλβανίας, Στάθης Μητσόπουλος. Τα βερενιάρι μου, φέρε μας το κοκκινέλι, αγάπη
Είχε μια φαμίλια πεντανθρώπου κι ήτανε τα χέρια του αδικανά. Κίνησε μια μέρα κι άλλους τόπους κι άλλο ριζικό έκανε πανιά. Μια μέρα κι άλλους τόπους κι άλλο ριζικό έκανε πανιά. Η αλβανική ραδιοφωνία και τηλεόραση στα προγράμματά τους μετέδωσαν μαγνητογραφημένη τη συναυλία του συγκροτήματος Μαρινέλα, την οποία οι Έλληνες καλλιτέχνες είχαν την ευκαιρία να ειδούν στην πόλη του Αργυροκάστρου. Και στα κεντρικά όργανα του τύπου δημοσιεύθηκαν υλικά σχετικά με την επίσκεψη του ελληνικού συγκροτήματος Μαρινέλα στη χώρα μας. Σε παρακαλώ, σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει πόσο σ' αγαπώ, πόσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ίσκιος σου μ' αγγίζει και εγώ ρίγω, και εγώ ρίγω. Σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει πόσο σ' αγαπώ, πόσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ίσκιος. Συνεχίζοντας την περιοδεία τους, οι Έλληνες καλλιτέχνες επισκέφτηκαν το Δυρράχιο, αρχαία παραθαλάσσια πόλη. Το Δυρράχιο είναι σήμερα σημαντικό βιομηχανικό κέντρο της χώρας μας. Διαμέσου του λιμένα της πόλης αυτής, η σοσιαλιστική Αλβανία συνδέεται με πολλές χώρες του κόσμου, με τις οποίες έχει εμπορικές σχέσεις. Η πλάζ του Δυρραχείου είναι ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα ανάπαυσης των εργαζομένων της χώρας μας. Οι Έλληνες καλλιτέχνες έδωσαν παράσταση στο θέατρο που φέρει το όνομα του διάσημου Αλβανού ηθοποιού Αλεξάνδρου Μωυσίου. Στην παράσταση παρευρίσκονταν, εκτός από το φιλότεχνο κοινό του Δυρραχείου, και ο Παλούς Σεμίνη, πρόεδρος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Λαϊκού Συμβουλίου της Επαρχίας. Η μάνα μου χαρούμενη θα λέει, σ' όποιο ρωτά, ήταν μια λόξα νεανική, μα τώρα έχει περάσει. Θα έχω ένα θάνατο κοινό και θλιβερό πολύ και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες.
Από τις παραστάσεις που έδωσαν οι Έλληνες καλλιτέχνες στη χώρα μας, άρεσαν ιδιαίτερα τα λαϊκά τραγούδια που εκτελέστηκαν γεμάτα πάθος και μαστοριά από την ταλαντούχο τραγουδίστρια Μαρινέλα, η ελληνική λαϊκή φαντασία που εκτελέστηκε από τον βιρτουόζο οργανοπαίχτη Στέλιο Ζαφυρίου, το τραγούδι για την γεμάτο μόχθο ζωή των ναυτικών που εκτελέστηκε από τον τραγουδιστή Κώστα Καράλη και τα τραγούδια που συνέθεσαν οι αδελφοί Τζαβάρα. Κατά την διαδρομή προς την Κοριτσά, πέρασαν από την πόλη του Ελμπασάν, όπου βρίσκεται το μεγαλύτερο βιομηχανικό έργο της χώρας μας, το μεταλλουργικό εργοστασιακό συγκρότημα. Οι Έλληνες καλλιτέχνες πέρασαν κοντά από την σιδηροδρομική γραμμή Ελμπασάν-Πρένιας, έργο της επαναστατικής μας νεολαίας, η οποία δουλεύει τώρα στην όχθη της λίμνης του Πογκραντέτς για την κατασκευή της νέας σιδηροδρομικής γραμμής Πρένιας-Γκουρι-Κούκι. Την τελευταία παράσταση της περιοδίας, το καλλιτεχνικό συγκρότημα Μαρινέλα, την έδωσε στην πόλη της Κοριτσάς. Στην συναυλία που έδωσαν για το φιλότεχνο κοινό αυτής της πόλης, έπαιρναν μέρος ο πρόεδρος της Εκτελεστικής Επιτροπής του Λαϊκού Συμβουλίου της Επαρχίας Βαγγέλ Τσεράβα. Παρευρίσκονταν επίσης και ο Στάθης Μητσόπουλος, έκτακτος και πληρεξούσιος υπουργός της Ελληνικής Δημοκρατίας στη Λαϊκή Σοσιαλιστική Δημοκρατία Αλβανίας. Κάθε κήπος έχει μια φωλιά για τα πουλιά, κάθε δρόμος έχει μια καρδιά για τα παιδιά. Μα κύρα μου εσύ σαν την άλλες με την αυγή και κοιτάς τα αστέρια που όλο πέφτουν σαν βροχή. Δώσ' μου τα μαλλιά σου να τα κάνω προσευχή για να ξαναρχίσω το τραγούδι απ' την αρχή.
Οι διάφορες πολιτιστικές ανταλλαγές καθώς και η περιοδεία του ελληνικού καλλιτεχνικού συγκροτήματος Μαρινέλα βοηθούν τους δύο λαούς μας να γνωρίσουν καλύτερα ο ένας τον άλλον, την τέχνη και την κουλτούρα τους, χρησιμεύουν για την ενίσχυση της φιλίας μεταξύ των δύο γειτονικών λαών μας. Στο τέλος της παράστασης πήραμε συνέντευξη από την τραγουδίστρια Μαρινέλα, η οποία μας μίλησε για τις εντυπώσεις της από την Αλβανία. Ήταν για μένα και για όλους τους συνεργάτες μου θαυμάσιες. Τις περάσαμε μέσα ένα πολύ φιλικό, πολύ αγαπημένο περιβάλλον, τόσο που δεν φανταζόμασταν ότι η φιλοξενία σας και η αγάπη σας για μας θα ήταν τόσο μεγάλη. Αύριο φεύγουμε. Πιστέψτε με, λυπόμαστε πάρα πολύ. Θα ήθελα εγώ και όλοι οι φίλοι μου να είχαμε πολύ περισσότερο χρόνο για να μπορέσουμε να πάμε και σε άλλες πόλεις. Προτού αναχωρήσουν από την Αλβανία, οι Έλληνες καλλιτέχνες παρέμειναν επολίγων στο τουριστικό σταθμό των εργαζομένων του Πογκραντέτς. Πριν ένα αιώνα, ο μεγάλος ποιητής της εθνικής μας αναγέννησης Ναΐμ Φράσερη, εκφράζοντας τα πραγματικά αισθήματα και πόθους του λαού μας, στο ποίημα που έγραψε ελληνικά, ο πραγματικός πόθος των Αλβανών, έγραφε «Εμείς είμαστε Αλβανοί, εσείς Έλληνες. Την Αλβανία την έχουμε εμείς και εσείς την Ελλάδα. Την γλώσσα σας έχετε